Καλημέρα σε όλους. Ελπίζω να σας άρεσε το πρώτο μου vlog που έφτιαξα. Είναι το δεύτερο μου vlog αυτό. Και έφτιαξα μικρή οικογένεια και τα 4 subscribe και τα 5 subscribe που πήρα. Είμαι καλά με αυτό για να ξεκινήσω το δεύτερο μου vlog. Σιγά σιγά ελπίζω να έχουμε και άλλους εδώ πέρα στη μικρή οικογένεια. Σήμερα έχω αποφοίτηση, δηλαδή 3 εβδομάδες, περίπου 2 εβδομάδες έκανα μαθήματα για PSW και θα ξεκινήσω να δουλεύω δηλαδή κανονικά τώρα. Ήταν το training μου και σήμερα λοιπόν ξεκινάω την ημέρα η οποία τελειώνω τα μαθήματα και τα λοιπά και τώρα θα αποφασίσω τι θα βάλω. Και όπως ξέρουμε είμαι πολύ πίκη σε διάφορα πράγματα, δηλαδή σε φαγητά, σε ντύσιμο. Λοιπόν, ας βγάλω τα ρούχα ποια θα βάλω και θα τα ξαναπούμε. Τα ρούχα που μ' άρεσε να βάλω είναι αυτό το παντελόνι το μαύρο και με το μαύρο παντελόνι θα βάλω αυτό. Φτιάξαμε και το κρεβάτι από πίσω. Τώρα θα ξεκινήσω λίγο το make-up και τα μαλλιά που έχουν γίνει κάπως και θα τα ξαναπούμε στη συνέχεια. Αυτό είναι το make-up μου, το γρηγορότερο που έκανα και τώρα θα φτιάξω τα μαλλιά. Και νομίζω ότι μου πάνε και έτσι, αλλά ας τα αλλάξω. Πάσασα να φτιάξω τα μαλλιά μου, κάτσε να σας δείξω πώς τα φτιάξα. Λοιπόν, έφτιαξα κάπως έτσι τα μαλλιά μου και έχουν βγει από εδώ και από εδώ. Απλά προσπάθησα να κάνω ό,τι καλύτερο μπορούσα. Λοιπόν, έχω τελειώσει έχω τελειώσει το look μου και ας βάλουμε κολόνια και μετά φεύγω. Αυτό είναι το ολόκληρο μου look. Μπορείτε να δείτε το make-up μου και πάω τώρα και θα τα πούμε εκεί πέρα. Λοιπόν, τελείωσα από την αποφοίτηση, ήρθα στο σπίτι, η ώρα εδώ πέρα είναι ακριβώς 3 η ώρα, μετά έφτασα από εκεί πέρα που ήταν η αποφοίτησή μου, ήταν 1 ώρα ακριβώς και τελείωσα εκεί πέρα δηλαδή κατά τις 2 η ώρα και έφτασα πριν λίγο. Λοιπόν, και όσο αφορά για την αποφοίτηση, θέλω να σας μιλήσω λίγο για τις δουλειές εδώ πέρα. Δηλαδή πριν, όπως ξέρετε, δούλευα σε ξενοδοχείο όταν ήμουν στην Ελλάδα, γιατί είχα τελειώσει το hotel management. Ήταν πάρα πολύ καλό experience δηλαδή σε αυτό το τομέα, δηλαδή ξενοδοχείων, γιατί έχετε επαφή με τους τουρίστες και δίνετε ένα καλό service σε ένα τουρίστα και τους γνωρίζετε εθνικότητες. Είναι ένα καλό
ένα καλό τομέα, δηλαδή αν θέλετε να πάτε σε αυτό το τομέα, ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ καλό, δηλαδή μπορείτε να σιγά σιγά από hard working μπορείτε να βγείτε και manager και supervisor. Υπάρχουν φίλοι μου οι οποίοι ήταν σε αυτό το τομέα και τώρα τα πάνε πάρα πολύ καλά. Και θέλω λοιπόν να σας πω, όποιοι θέλετε να έρθετε εδώ πέρα στο εξωτερικό, δηλαδή γενικά στα εξωτερικά, οι τουρίστες δεν είναι όπως είναι στην Κρήτη. Δηλαδή η Κρήτη και συγκεκριμένα δηλαδή η Ελλάδα είναι μια χώρα η οποία στέκεται δηλαδή πάνω σε τουρίστες. Δηλαδή εμείς βγάζουμε λεφτά εκεί πέρα, δηλαδή δουλεύουμε το καλοκαίρι, ξέρουμε ότι θα είναι τα ξενοδοχεία μας full και ξέρουμε ότι η δουλειά εκεί πέρα που μπορούμε να κάνουμε είναι των ξενοδοχείων. Δηλαδή μπορεί να δουλεύω as σερβιτόρα, μπορεί να δουλεύω δηλαδή ένας δηλαδή ο οποίος να έχει επαφή με το τουρίστα. Και όσο αφορά λοιπόν όσο αφορά για εξωτερικό, θέλω να σας πω ότι το καλό είναι να βρείτε δουλειά δηλαδή στο εξωτερικό η οποία να βγάζει καλό χρήμα, γιατί για να μένετε εδώ πέρα θα σας μιλήσω σε ένα άλλο vlog γενικά, δηλαδή ανοιχτά το τι ακριβώς υπάρχει εδώ πέρα και τι όχι, ποιες δυσκολίες υπάρχουν εδώ πέρα, αλλά το πρόβλημα είναι για να μείνετε εδώ πέρα υπάρχουν δυσκολίες, γιατί αυτές που έκανα face εγώ μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα για να μείνει κάποιος εδώ πέρα και μόνος του και να μην έχει καμία βοήθεια. Για να βγάζετε χρήμα εδώ πέρα είναι δύσκολα. Και γι' αυτό το λόγο η αρχή που σας λέω εδώ πέρα, για να ζήσετε σε καμία χώρα, το πρώτο πράγμα είναι να έχετε να δουλέψετε. Γι' αυτό το λόγο θα μιλήσω από μηδέν. Εγώ λοιπόν είχα σπουδάσει hotel management. Μόλις ήρθα εδώ πέρα, δεν με βοήθησε το hotel management, γιατί μου είπαν οι άνθρωποι ότι θα ξεκινήσεις από $16. Και το minimum δηλαδή είναι 16-15, λέμε τώρα που ξεκινάμε, για μία ώρα. Δηλαδή μία ώρα σε πληρώνουν $15. Και τους λέω ότι είναι πάρα πολύ λίγα τα λεφτά. Και μου λένε ότι πρέπει να ξεκινήσεις γιατί δεν έχεις experience δηλαδή στο εξωτερικό. Και τους είπα ότι έχω πτυχίο, έχω τελειώσει στην Ελλάδα δηλαδή σε αυτό το τομέα, έχω τελειώσει τα μαθήματα, έχω σπουδάσει. Και μου λένε όχι, δεν μας ενδιαφέρει, αλλά πρέπει να ξεκινήσεις να δουλέψεις εδώ πέρα για να έχεις experience. Μόλις δουλεύεις 2-3 χρόνια, μετά μπορεί δηλαδή να βγάζεις καλό χρήμα. Και εγώ τώρα δεν θέλω να σπούδασα στην Ελλάδα και να κάνω waste εδώ πέρα το time μου, δηλαδή κι άλλες 3 χρόνια. Δεν λέει. Γι' αυτό το λόγο λέω να έψαξα γενικά, μίλησα με τους ανθρώπους, τι ακριβώς πρέπει να κάνω εδώ πέρα. Και μου είπαν λοιπόν οι άνθρωποι ότι πρέπει να ξεκινήσεις αν ξέρεις από ιατρικά. Και τους λέω ότι δεν είμαι ο άνθρωπος, φοβάμαι πάρα πολύ και από τη βελόνα, δεν μπορώ να κάνω τίποτα εδώ πέρα, δηλαδή είναι πάρα πολύ δύσκολο εμένα. Και μου είπαν οι άνθρωποι ότι ξεκίνα να κάνεις κάτι το οποίο σου αρέσει. Και έλεγα, λέω, στα ιατρικά τι μπορεί να μου αρέσει. Και μετά μου βγαίνει στο μυαλό, λέω, μ' αρέσει να βοηθάω ηλικιωμένους. Δηλαδή οι άνθρωποι αυτοί, δηλαδή οι ηλικιωμένοι, γιαγιάδες, παππούδες, οι οποίοι δεν μπορούν να περπατάνε, δεν μπορούν να αλλάζουν δηλαδή τα ρούχα τους, δεν μπορούν να κάνουν μπάνιο. Μ' αρέσει να τους βοηθάω. Γενικά έκανα αυτή τη δουλειά και στο σπίτι δηλαδή. Δηλαδή έκανα αυτή τη δουλειά στην Ελλάδα. Και μετά λέω, ας ξεκινήσω κάτι τέτοιο. Και γι' αυτό το λόγο λοιπόν, οτιδήποτε και να κάνεις, πρέπει να έχεις ένα χαρτί, δηλαδή ένα πτυχίο, ένα δίπλωμα, πρέπει να κάτι να έχεις. Και λοιπόν έμαθα ότι είναι 6 μήνες για να τελειώσεις για τους ηλικιωμένους, για αυτά, το training και τα λοιπά, include με το training, να τελειώσεις κάτι τέτοιο. Εδώ πέρα δηλαδή λένε PSW, αν θες να τελειώσεις δηλαδή με τους ηλικιωμένους, δηλαδή το πτυχίο, ονομάζεται έτσι. Και γι' αυτό το λόγο και το SW είναι το πρώτο στάδιο. Το δεύτερο είναι το PSW. Και λοιπόν, έκανα εγώ το πρώτο PSW, βρήκα τη δουλειά μέσα σε αυτό το τομέα. Το θέμα ήταν ότι δεν μου δίνανε πολλές ώρες να δουλέψω, γιατί δεν είχα πτυχίο. Και μετά λέω, ας να μπω σε κανένα academy τίποτα, που να με βοηθήσουν να σπουδάσω. Και τους λέω πόσα χρόνια πρέπει να σπουδάσω αυτό το PSW. Και μου λένε ότι είναι 3 μήνες. Σε μερικές τομές είναι 3 μήνες, σε μερικές είναι 3 μήνες και σε κάποιες σχολές είναι 6 μήνες. Και τι λέω λοιπόν. Ας ξεκινήσω λοιπόν να
κάνω αυτό που όντως βγάζει καλό χρήμα. Γιατί τους ρώτησα πόσα χρήματα θα βγάλω και μου λένε από $17 έως και 40. Και τους λέω, δηλαδή αλήθεια. Και μου λένε ναι. Είναι μερικοί άνθρωποι που δουλεύουν μόνο 2-3 μήνες και βγάζουν 26 € την ώρα. Και αν λέω δουλέψω 8 ώρες, θα μου βγει καλό χρήμα και θα έχω και κάποια saving δηλαδή στην άκρη. Και λοιπόν το λογικό μυαλό μου λέει ότι να δεν πειράζει, κάνε. Και γενικά τώρα θα μιλήσω σε ένα άλλο vlog, πόσα λεφτά κτλ. Γιατί σε ένα vlog δεν θέλω να σας κουράσω και θα σας πω τώρα τι έγινε. Λέω να πάω σε αυτό το field. Μόλις ξεκίνησα τη δουλειά σε αυτό το field, δεν είχα ώρες στην αρχή, γιατί ακόμα δηλαδή σπουδάζω αυτή τη στιγμή και κάνω και τη δουλειά. Και τους έχω πει ότι έχω δηλαδή τη σχολή μου και θέλω δηλαδή as a training να ξεκινήσω τη δουλειά. Γιατί μετά που θα βγάλω το πτυχίο, μετά που θα έχω δηλαδή ένα δίπλωμα κάτι, να σας το δείξω και να με πληρώνετε μετά καλά. Αυτή τη στιγμή δεν έχω δίπλωμα. Και τέλος πάντων, τώρα δηλαδή ξεκίνησα, σας είχα πει ότι το πτυχίο τη σημερινή αποφοίτηση που έκανα, μου δώσανε αυτό το δίπλωμα, δεν ξέρω τι είναι, και από την αποφοίτηση που έκανα μου δώσανε αυτό εδώ πέρα. Και αυτό είναι το HSW, είναι δηλαδή το πρώτο στάδιο. Το πρώτο στάδιο δηλαδή θα κάνεις ακριβώς το ίδιο πράγμα με το PSW, το δεύτερο δηλαδή που χρειάζεται δίπλωμα, και απλά θα κάνεις το ίδιο πράγμα με τα λίγα λεφτά. Λέω, δεν πειράζει, ας ξεκινήσω κάτι νέο, γιατί δεν είχα ξανακάνει, δεν είχα ξεκινήσει από μηδέν, είχα ξεκινήσει από το δεύτερο. Λοιπόν, ξεκινάω λοιπόν τη δουλειά αυτή αύριο και θα σας μιλήσω αύριο το τι experience είχα σε αυτό το field. Ό,τι ξέρω, όταν ήμουν στο training σε αυτό το συγκεκριμένο, ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Τους καθαρίζεις, τους κάνεις μπάνιο και δεν είναι τόσο εύκολα όσο νομίζουμε ότι εντάξει μωρέ, είναι ηλικιωμένοι, μπορείς να κάνεις αυτό, μπορείς να κάνεις άλλο. Δεν είναι τόσο εύκολο. Πρέπει τα μικρά πράγματα να τα βλέπεις. Δηλαδή, light housekeeping χρειάζονται, γιατί αυτοί δεν είναι able να καθαρίζουν και χρειάζεται γενικά να βλέπεις γενικά τι ακριβώς είναι για πλύσιμο, γενικά δηλαδή ό,τι κάνουμε στο σπίτι, για μας, πρέπει να κάνεις για τον άλλον. Και αυτά, δηλαδή με λίγα λόγια, το βίντεο αυτό θέλω να σας βοηθήσω, να σας πω όποιοι θέλουν να έρθουν εδώ πέρα, να δούνε τι ακριβώς είναι σωστό να κάνουν εδώ πέρα. Γιατί μπορεί, εγώ όταν ήρθα από την Ελλάδα, έλεγα εντάξει μωρέ, δεν είναι τόσο δύσκολο, θα βρω καμία δουλειά, θα δουλέψω, θα βγάλω πάρα πολλά χρήματα και μπορώ να μείνω εκεί πέρα και μόνη μου. Αλλά όπως ξέρουμε είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να αλλάξεις professional, πρέπει να αλλάξεις για να δεις πού ακριβώς είσαι καλά, δηλαδή τι ακριβώς σ' αρέσει να κάνεις. Γι' αυτό το λόγο αυτή τη στιγμή λέω να μπω σε αυτό το ιατρικό τομέα. Κάνεις τα πάντα, κάνεις ακριβώς τα πάντα ό,τι κάνει μία nurse. Αλλά δεν κάνεις ακριβώς τα ίδια, δηλαδή αυτή μπορεί να δίνει δηλαδή φάρμακα τα οποία δεν μπορούμε να δώσουμε εμείς. Δεν είναι σωστό δηλαδή στο δικό μας professional να έχουμε αυτό το responsibility για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Απλά είναι ένα strong professional που πρέπει να κάνεις κάτι τέτοιο για να ζήσεις εδώ πέρα στην Ελλάδα. Λοιπόν, αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το vlog. Είναι τόσο πολλά που έχω εδώ πέρα στο κεφάλι και θέλω να σας μιλήσω και σε ένα vlog δεν βγαίνει και δεν θέλω να σας κουράζω συνέχεια με αυτό που μιλάω. Θα ξεκινήσω λοιπόν να φτιάχνω κανονικά vlog όπως ξεκίνησα σήμερα, δηλαδή έκανα μια αρχή που δεν ήξερα ακριβώς τι ακριβώς να κάνω, αλλά ξεκίνησα κατά κάποιο τρόπο να μπήκα στο κλίμα. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που αντέξατε μέχρι τώρα και δεν κάνετε καθόλου skip. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και οτιδήποτε βοήθεια θέλετε, σας είπα ότι να μου στείλετε μήνυμα στο Instagram ή να μου κάνετε comment εδώ πέρα κάτω. Και σας παρακαλώ, όποιοι ερχόσαστε στο vlog μου και βλέπετε τα vlog μου, θέλω σας παρακαλώ να κάνετε subscribe κιόλας. Γιατί μερικοί άνθρωποι έρχονται εδώ πέρα, μου δίνουν το view, αλλά δεν πατάνε το subscribe button. Σας παρακαλώ, γιατί ερχόσαστε που ερχόσαστε,
πατήστε αυτό το κουμπάκι κιόλας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε στο next vlog.